Hello everyone, I am Evita Constantinou, a teacher and poetess from Limassol, Cyprus. I want to congratulate all the organizers and leaders of this beautiful event. Special thanks to the Global Ambassador Eva Lianou Petropoulou for the invitation to participate to this Poetry Festival 2024. I will recite my poem in Greek language. It is published in my first poetry collection, Kite Ascension, and the title of the poem is Full Moon. Πανσέλινος. Ουρλιάζει ο λύκος μιας σιωπής, χορεύουνε οι σαλεμένοι, στην ο έρωτας γιορτή και πάμε πάλι απ' την αρχή. Πανσέλινος. Φως του πάθους και σκότος του λάθους, φως που ξυπνάει τα γρήμια της ψυχής μου, φως που φτηνά ονειρεύεσαι αλόφρονα εαυτέ μου. Πανσέλινος. Είναι το φως σου δυνατό εντόνια σημαίνιο, γαργαλάει τη νύχτα, πέπλο που κρύβει κραυγές και πληγές. Πανσέλινος. Διαφεντεύει τη διάθεση φεγγάρι ανόητο, μπαλόνι του ονείρου, δώσε μου πίσω τη χαμένη γαλήνη. Πανσέλινος. Thank you very much.